Εγώ είμαι μέλος της μαρονιτικής κοινότητας και είχα την τύχη να γεννηθώ στο χωριό Κορμακίτης. Το χωριό Κορμακίτης είναι ένα από τα 4 εναπομείναντα χωριά των Μαρονιτών εδώ της μαρονιτικής κοινότητας και έχει μια ιδιαιτερότητα. Στο χωριό μου ομιλείται η Σάννα, όπως λέμε εμείς, οι φυσικοί ομιλητές, ή η Κυπριακή, η Μαρονιτική, η Αραβική. Έχω γεννηθεί πριν από τα γεγονότα του 1974 στο χωριό, βασικά το 1971, και είχαμε παραμείνει στο χωριό μαζί με τις γονείς μέχρι και το 1980. Οπότε είχε πάρθει η απόφαση να φύγουμε από το βόρειο μέρος και να κατοικήσουμε πλέον στο νότιο μέρος. Ήταν μια κατεξοχήν επιλογή των γονέων. Εμείς, επειδή τότε ήμασταν ανήλικα, ήταν φυσικά αναμενόμενο να ακολουθήσουμε τους γονείς. Όμως, καθ' όλη τη διάρκεια που εμείς βρισκόμασταν στο βόρειο μέρος, απολογούμε στο νότιο μέρος, ερχόμασταν στο χωριό και εκεί περνούσαμε τα καλοκαίρια μας, τις διακοπές μας, τα Χριστούγεννα μας, το Πάσχα. Τώρα θέλω να μιλήσω λίγο για τη χρονική περίοδο μέχρι και το 1980. Ήταν μια περίοδος η οποία εγώ θα μπορούσα να πω ότι στιγμάτισε με σαν ομιλητή, να το βάλουμε από πλευρά γλωσσικής, διότι ήμουν συνεχώς μαζί με τον παππού και τη γιαγιά, αφού η μητέρα είχε το χρέος και την υποχρέωση να πηγαίνει στους αγρούς να εργάζεται μαζί με τα αδέλφια της σε χειρονακτικές εργασίες, και ο πατέρας ως επιπλήστον βρισκόταν στο νότιο μέρος όπου και εργαζόταν. Άρα με την πάροδο των χρόνων είχα πετύχει να κατακτήσω τη γλώσσα της Σάννα, τη μαρονιτική, μέχρι έναν πάρα πολύ καλό επίπεδο, μπορώ να πω, και να συγκαταλέγουμε τώρα ίσως στους τελευταίους φυσικούς ομιλητές της γλώσσας. Εδώ θέλω να ανοίξω ένα παράθυρο και να τονίσω ότι οι γονείς στο σπίτι, μεταξύ τους, στην παρουσία μας, εμάς πάντα μιλούσαν τη Σάννα, ενώ ακόμα βρισκόμασταν εκεί στον Κορμακίτη. Κατόπιν όμως που εμείς είχαμε περάσει στο νότιο μέρος και ήρθαμε πλέον σε άμεση επαφή μαζί με τη δεσπόζουσα ελληνική, ήταν φυσικό σιγά σιγά να λιώνεται η χρήση της γλώσσας στο σπίτι, επειδή οι γονείς ξεφύγει από το κλειστό το κοινωνικό του σύνολο και είχαν έρθει σε επαφή με νέους φίλους Ελληνοκύπριους και δεν ήθελαν να είναι προσβλητικοί απέναντί τους μιλώντας τη Σάννα, οπότε προσέφευγαν στην ελληνική γλώσσα. Σήμερα μιλάω πάρα πολύ καλά την αγγλική γλώσσα. Είμαι πολύ καλός επίσης στη γαλλική γλώσσα. Όπως όλα τα παιδιά της ηλικίας μας, πήγαμε σε φροντιστήρια και ξεκινήσαμε να μαθαίνουμε τα αγγλικά, που τα αγγλικά είναι τόσο για τους Ελληνοκύπριους όσο και για τους Τουρκοκύπριους μια βασική γλώσσα στην οποία κατευθύνονται με απότερο σκοπό την μελλοντική τους φοιτητική πορεία. Ήθελα μετά από τα όσα έχουμε πει προηγουμένως να προσθέσω ότι μετά από τα αγγλικά ήρθε εκεί το δίλημμα ποια κατεύθυνση για την κάθε οικογένεια θα πάρει το παιδί για σπουδές με γνώμονα το επαγγελματικό του μέλλον. Οπότε εγώ τότε είχα επιλέξει να ακολουθήσω τον κλάδο ξένων γλωσσών στον Κίκο. Ο κλάδος ξένων γλωσσών ήταν ενισχυμένος στην αγγλική, τη γαλλική γλώσσα και τη γερμανική. Εκεί είχα μια φοβερή και εντατική εκμάθηση των τριών αυτών γλωσσών, μπορώ να πω με πάντα φιλοδοξία να ακολουθήσω τον τουριστικό τομέα. Και επιπρόσθετα, επειδή είχα κάνει τις προπτυχιακές και μεταπτυχιακές μου σπουδές στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, στο τμήμα τουρκικών και ανατολικών σπουδών, με όλα αυτά πιο πάνω, αυτό που ήθελα να προσθέσω είναι προς τη μεριά της δικής μου γλώσσας, της Σάννα. Μέσα από το ακαδημαϊκό μου χώρο έχω έρθει σε επαφή και έχω έρθει και σε συνεργασία με αξιόλογους ακαδημαϊκούς,
μαζί με τους οποίους συγκροτούμε την ομάδα της καταγραφής και αναβίωσης της γλώσσας του χωριού μου. Αυτό συντελείται τώρα από το 2013, αλλά εγώ έχω ξεκινήσει ακόμα πιο πριν από αυτούς το 2008. Άρα μαζί με όλα αυτά και την ερευνητική ομάδα, με την οποία εκπονούμε εδώ και αρκετών καιρών διδακτικών υλικών πάνω στην Κυπριακή Παρανοητική Αραβική, φιλοδοξούμε όπως όχι μόνο να την αναβιώσουμε, αλλά και να την κρατήσουμε για τις επόμενες γενιές. Τα τουρκικά πάντα ήταν στο μυαλό μου από τον καιρό που ήμασταν μόνιμοι κάτοικοι στο χωριό, παραμείναμε εκεί μέχρι και το 80 και ήταν σημαντικά για μένα γιατί ήταν η γλώσσα η οποία σιγά σιγά επέτυχε να εισέλθει μέσα στην κοινότητα. Μέσα από τις καθημερινές δραστηριότητες των κατοίκων του χωριού, στις συναλλαγές τους μαζί με τα γειτονικά χωριά όπως είναι η Ειρήνη, είναι το Διόριος, η Μύρτου κλπ. Πλέον δειλά-δειλά εισήλθε στα σπίτια, εισήλθε στους φυσικούς ομιλητές της Σάννα και ας μην ξεχνάμε ότι η τουρκική γλώσσα είναι δομημένη πάνω στην Οθωμανική, Περσική και την Αραβική. Άρα εκεί υπάρχουν οι ρίζες, για μένα υπάρχουν πάρα πολλές λέξεις οι οποίες είναι γνωστές σε μένα λόγω της Σάννα. Και αυτό ήταν που εμένα έδωσε το έναυσμα να εμβαθύνω περισσότερο στην τουρκική και ας μην ξεχνάμε ότι εδώ στην Κύπρο συμβιώνουμε και συνυπάρχουμε δύο κοινότητες και οφείλει μία κοινότητα να γνωρίζει τη γλώσσα της άλλης. Και αυτό είναι προς όφελος όλων και ένας άνθρωπος σήμερα ο οποίος είναι όχι μόνο δίγλωσσος και πολύγλωσσος, του ανοίγονται διάπλατα οι ορίζοντες με ό,τι καταπιάνεται. Όταν περάσαμε ουσιαστικά στο νότιο μέρος, ήταν για μένα πράγματι τρομακτικό το να βλέπω ότι βρίσκομαι γλωσσικά σε έναν περιβάλλον στο οποίο εγώ δεν ανήκω. Και αυτό που ξεχώριζε ήταν επειδή εμείς όλοι από τον Κορμακίζη, σχεδόν η πλειοψηφία, κατασταλάξαμε γύρω από την εκκλησία εδώ κοντά της Παναγίας των Χαρίτων. Και μεταξύ μας υπήρχε αυτός ο κώδικας επικοινωνίας και τόσο στην εκκλησία όσο και στις επισκέψεις μας στα σπίτια, σε συγγενικά κλπ. Μιλούσαμε τη Σάννα. Όταν όμως πηγαίναμε στο σχολείο, ασυναίσθητα, ερχόταν σε εμάς έναν απαγορευτικό, εδώ δεν μιλάω Σάννα. Δηλαδή ήταν κάτι που έβγαινε από μέσα μας και ήμασταν κάπως έτσι, να το πω, δεμένοι, επιφυλακτικοί, πώς θα μας δει ο άλλος, τώρα αυτός τι μιλάει, τι είναι αυτό που ακούμε. Και υπήρχαν και διάφορες περιπτώσεις που αντικριζόμασταν κάπως μειωτικά και αποξιωτικά. Οι παιδικοί μας φίλοι, οι καινούργοι να το θέσουμε έτσι, δεν είχαν γνώση για το τι πράγμα μιλούσαμε, τι είναι αυτή η γλώσσα. Μιλούσαμε στην Κυπριακή καθομιλουμένη. Ούτε καν μιλούσαμε την ελληνική που μαθαίναμε στο σχολείο. Άσε που δεχόμασταν και επιπλήξεις ότι πρέπει να μάθουμε να μιλάμε και σωστά ελληνικά. Οπότε εμείς δεν προσφεύγαμε συχνά να μιλούμε τη γλώσσα, τη δική μας τη γλώσσα, τη Σάννα. Αυτό συνέβαινε σε ενδοεπικοινωνία, ως επιτοπλίστων. Στη δουλειά καθημερινά μιλάω 3 με 4 γλώσσες. Συγχρόνως μιλάω στον υπήκο των γαλλόφωνων, μιλάω στον αγγλόφωνο, μιλάω με τους Ελλαδίτες, μπορεί να πω και κάτι στους διερμηνείς, τους αραβόφωνους, έτσι για σκοπούς και εγώ να φρεσκάρω για να ενισχύσω τα αραβικά μου. Αραβικά εννοώντας πάντα όχι εντάξει, να τα εμπλουτίσω για λόγους επαγγέλματος. Στα πρώτα γνωρίσματα μου μαζί με αραβόφωνους προσπαθούσα και εγώ ίδιος να αντιληφθώ τη διαφορετικότητα, διότι υπάρχουν πάμπολες αραβικές, δεν είναι μία και τελείως, είναι η κλασική αραβική. Είτε είναι από την Αίγυπτο, είτε είναι από το Λίβανο, είτε είναι από τη Συρία. Οπότε εγώ πλέον και σαν ομιλητής της Σάννα βρίσκω ότι είμαι
πιο κοντά στους Σύριους γλωσσικά και ξεδένει η γλώσσα μου, να το πούμε έτσι απλά, και μιλάω στους Σύριους ειλικρινά τη Σάννα και μένουν έκπληκτοι. Και για μένα υπάρχει λόγος που είναι έκπληκτοι, διότι η Σάννα η δική μας είναι κάτι που έμεινε στο χρονοτούλαπο, στον 9ο αιώνα, κράτησε τις ρίζες, στα ρήματα κλπ. Είναι αμόλυντη από τη νέα κλασική αραβική και πιστεύω πως με βλέπουν σαν να μιλάω εγώ αρχαία ελληνικά στο Σύνταγμα. Όχι, δεν παρακολουθώ μαθήματα τουρκικό. Φροντίζω όταν εγώ επισκέπτομαι τους γονείς μου, οι οποίοι μένουν πλέον μόνιμα στον Κορμακίτη, είτε επισκέπτομαι σε έναν γειτονικό χωριό να φάω ένα φαγητό, είτε να πάω να κάνω κάποια ψώνια, χρησιμοποιώ τα τουρκικά. Benim Türk arkadaşı var. Onlar kuzeyde yaşıyorlar. Ben köyüme gittiğim zaman onlarla Türkçe konuşuyorum.